τον πρώτο μάστορα που κλαίει στο γεφύρι και το σαμάνο που κρατεί το γιαϊκτό πουλί. Τσοπανάκια ρώτησε που έχουν τραζίστοράκι κι ακούνα να μεταδώσει κάθε Κυριακή. Ρωτά τον παραπόταμο να πιάσει στο πηγάδι το μαντίλι που γλιστρά πίσω απ' τα μαλλιά, τον ποδηλάτη στη βροχή που τρέχει ρώτησε τον και την γριούλα που άρχινα να βγάζει και φτερά. Κάνε και μια ερώτηση στο λίπου της χαράδρες, ρώτα τους 12 θεούς, τους ταραχοποιούς, κι αν θέλεις περισσότερα ρώτα τους πεθαμένους, με λίγα λόγια και καλά τα ψυχοσάββατα. Ρώτα, ρώτα, ρώτα.